Η Ελληνικός Χρυσός και τα Μεταλλεία Θράκης συμμετέχουν στην 89η Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, αναδεικνύοντας τον αναπτυξιακό ρόλο τους στην Ελλάδα και το στρατηγικό αντίκτυπο των επενδύσεών τους σε εθνικό και τοπικό επίπεδο. Με ταχύς ρυθμούς εξελίσσεται το μεταλλευτικό έργο στις σκουριές Χαλκιδικής από την Ελληνικός Χρυσός. Ο χαλκός που θα παράγεται ετησίως στις σκουριές με τους πλέον σύγχρονους τρόπους εξόρυξης θα είναι αρκετός για να κατασκευαστούν 420.000 ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ενώ ο χρυσός θα επαρκεί για να κατασκευαστούν 116 εκατομμύρια smartphones αλλά και μέταλλα. Η συμμετοχή μας στην 89η Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης αναδεικνύει το αποτύπωμα της Ελληνικός Χρυσός και των μεταλλείων Κασάνδρας. Με την έναρξη παραγωγής του χαλκού στο μεταλλείο των σκουριών, η χώρα μας καθίσταται σημαντικός παράγοντας κρίσιμες ορυκτές πρώτες ύλες στην Ευρώπη. Το έργο απασχολεί ήδη περισσότερους από 1.700 εργαζομένους, με τη συνολική δύναμη εργατικού δυναμικού της εταιρείας να ξεπερνά τις 3.300 θέσεις. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύεται ουσιαστικά η απασχόληση, η οικονομία και η ανάπτυξη της Βόρειας Ελλάδας με κοινωνικές επενδύσεις 80 εκατομμυρίων δολαρίων. Ο χαλκός είναι απαραίτητο μέταλλο για την πράσινη και την ενεργειακή μετάβαση. Αντίστοιχη προοπτική ανάπτυξης δημιουργείται με την επένδυσή μας που σχεδιάζουμε στο πέραμα του Εύρου. Το έργο φιλοδοξεί να αναδείξει την Ελλάδα σε σημαντικό κόμβο κρίσιμων πρώτων υλών, όπως είναι ο χαλκός, και συμβάλλει παράλληλα στην πράσινη μετάβαση της Ευρώπης.